Η όαση Τάιμα στη Σαουδική Αραβία φημίζεται για τα πετρογλυφικά της και την ιστορική της κληρονομιά. Ήταν ένας σημαντικός δρόμος στην αρχαιότητα και ήταν κάποτε η κατοικία ενός Βαβυλώνιου βασιλιά, του Ναβονίδου. Αναφέρεται τόσο στις ασσυριακές όσο και στις βιβλικές πηγές ως εμπορικό κέντρο και είναι γνωστή σαν περιοχή για τα πετρογλυφικά της που φτιάχτηκαν πριν από 4.000 χρόνια. Ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον χαρακτηριστικό της περιοχής Τάιμα είναι ο σχηματισμός βράχων της Αλ-Νάσλα, ο οποίος είναι ένας τεράστιος βράχος από ψαμίτη. Ο βράχος είναι κομμένος στη μέση από μια καθαρή και ευθεία τομή που μοιάζει σαν να έχει κοπεί ο βράχος από λέιζερ. Παραδόξως όμως, αυτό το χαρακτηριστικό είναι φυσικό. Το μεγαλύτερο μέρος της Αραβικής Χερσονήσου αποτελείται από ασβεστόλιθο, ψαμίτη και σχιστόλιθο, τα οποία βρίσκονται πάνω από την κρυσταλλική ασπίδα της Δυτικής Αραβίας και ένα νότιο κρυσταλλικό σύμπλεγμα. Αυτά τα επερκείμενα ειζηματογενή κοιτάσματα σχηματίστηκαν σε ρηχά θαλάσσια περιβάλλοντα. Στη σημερινή αραβική έρημο, η οποία κυριολεκτικά ανεμοδέρνεται από ισχυρούς ανέμους καθώς και περιοδικές βροχές, έχουν δημιουργηθεί σκαλίσματα στον ψαμίτη και τον ασβεστόλιθο, δημιουργώντας πολλά ασυνήθιστα σχήματα βράχου, μερικά από τα οποία είναι εξαιρετικά. Παρόμοιοι πανέμορφοι σχηματισμοί υπάρχουν επίσης και στην Λευκή Έρημο της Αιγύπτου, όπου υπάρχουν σχηματισμοί βράχων που μοιάζουν με γιγαντιαία πέτρινα μανιτάρια. Ο εν λόγω βράχος είναι επίσης αρχαιολογικά σημαντικός λόγω ενός εξαιρετικού δείγματος πετρογλυφικής τέχνης, όπου απεικονίζεται ένα άλογο ή καμήλα που είναι χαραγμένη πάνω στο βράχο. Οι γεωλόγοι που εξέτασαν την τομή λένε ότι πιθανότατα σχηματίστηκε όταν το έδαφος κάτω από αυτό μετατοπίστηκε, προκαλώντας τη διάσπαση του βράχου. Το πετρώδες υλικό κοντά σε ρήγματα τείνει να εξασθενεί και να διαβρώνεται ευκολότερα. Καθώς η άμμος φυσούσε στις ρογμές του βράχου με την πάροδο των χρόνων, αυτό το υλικό μπορεί να είχε διαβρωθεί πιο γρήγορα από τον γύρο ψαμίτη, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί αυτή η τομή που παρατηρούμε σήμερα. Επίσης, έχουν προταθεί ακόμα πιο εξαιρετικές εξηγήσεις για αυτό το φαινόμενο. Ορισμένοι ερευνητές πρότειναν ότι ο βράχος κόπηκε με χρήση λέιζερ, ίσως από εξωγήινους ή από έναν αρχαίο προηγμένο ανθρώπινο πολιτισμό. Είναι πάντα πιθανόν να κατασκευάστηκε με τεχνητό τρόπο, αλλά δεν φαίνεται να υπάρχει κάποιος ιδιαίτερα σοβαρός λόγος να πιστεύουμε ότι ο σχηματισμός είναι τεχνητός, εκτός από την πολύ καθαρή, ακριβή τομή που χωρίζει τον βράχο κυριολεκτικά στα δύο. Εκτός αν το λέιζερ ήταν τυχαία έκρηξη από όπλο ακτίνων, δεν φαίνεται να υπάρχει λόγος να πιστεύουμε ότι ο βράχος κόπηκε σκόπιμα από ανθρώπους ή από μη ανθρώπινη νοημοσύνη. Η φυσική εξήγηση είναι προς το παρόν πιο πιθανή, δεδομένου ότι γνωρίζουμε ότι πολλές τομές συμβαίνουν σε βράχους που μοιάζουν σχεδόν τεχνητές και δεν έχουμε καμία απόδειξη ότι οι αρχαίοι ανθρώπινοι πολιτισμοί χρησιμοποιούσαν λέιζερ ή ότι μας επισκέφτηκαν εξωγήινοι από το διάστημα. Στη φύση υπάρχουν πολλά παραδείγματα που για το μη εκπαιδευμένο μάτι φαίνονται ως τεχνητά κατασκευάσματα. Ένα παράδειγμα είναι το ορυκτό πυρίτης, ο οποίος μπορεί να σχηματιστεί σε τελείως φυσικούς τέλειους κύβους που δημιουργούνται από ειζήματα ορυκτών. Στο σημείο αυτό αξίζει να κάνουμε μία παύση και να αναρωτηθούμε πώς κατάφεραν οι άνθρωποι πριν από χιλιάδες χρόνια να κάνουν τέλειες τομές στην Βολιβία, στην περιοχή του Πουμαπούγκου, όπου μέχρι σήμερα οι αρχαιολόγοι, οι επιστήμονες αλλά και οι ανεξάρτητοι ερευνητές δεν γνωρίζουν με ποιον τρόπο έχουν πραγματοποιηθεί οι σχεδόν τέλειες τομές στις πέτρες. Ακόμα και αν υποθέσουμε ότι οι αρχαίοι λαοί δεν κατήχαν λέιζερ ούτε κάποιο είδος τεχνολογίας παρόμοιας με το λέιζερ, υπάρχει περίπτωση να κατήχαν μια γνώση η οποία τους επέτρεπε να επεξεργάζονται πολύ πιο εύκολα την πέτρα, να την κόβουν, να την μεταφέρουν, καθώς επίσης και να την τοποθετούν. Ποια είναι η άποψή σας για τον λόγο θέμα? Αν σας φάνηκε το σημερινό βίντεο ενδιαφέρον, πατήστε το κουμπί του like, εγγραφείτε στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης και αφήστε μου τα σχόλιά σας και τις ερωτήσεις σας
κάτω από την περιγραφή.